να σφίξω, πέτρα πίσω μου να ρίξω και να φύγω. Μάλιστα κύριε, μάλιστα κύριε. Τώρα μάλιστα. Πήγα σε ένα πάρτι στα πολύ. Είχε ρε φίλε, δηλαδή στα 50 άτομα, 30 ήταν οι γυναίκες. Και γνώρισε εκεί πέρα δύο. Καλές ήταν και οι δύο. Θέλω να ζητήσω στο Facebook και θέλω να μου πεις τη γνώμη σου. Λοιπόν, περίμενε. Μία λέγεται Μαρία. Λοιπόν, όπα, τσακ, φωτογραφίες προφίλ, τσακ. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Εντάξει. Κάτσε να σου δείξω και μία ολόσωμη. Περίμενε. Τσακ. Πώς είναι? Τώρα μάλιστα ρε φίλε. Εντάξει, τώρα φαίνεται. Καλό. Καλό. Αδερφέ, πήγαμε το μαράκι μας. Τι έγινε? Πήγαμε για ποτό, κάναμε μια βόλτα και μάλιστα στο τέλος της βραδιάς πήγα και σπίτι. Λοιπόν, θα μου φέρεις μια σίζα, αλλά θέλω μαρούλι που λέει γαλλικό μαρούλι, να είναι ιταλικό. Δεν μ' αρέσει το γαλλικό. Ιταλικό μαρούλι, αν μπορείς. Ωραία. Στήθος κοτόπουλο, να είναι στεγνό παρακαλώ, να είναι στεγνό το κοτόπουλο, να μην έχει λάδι και τέτοια. Το μπέικον ξεροψημένο και το δροσερό Caesar dressing να μην είναι πολύ δροσερό, να είναι λίγο χλιαρό. Όπως θέλω. Αυτά νομίζω καλά είναι. Τι άλλο θέλετε να πιείτε? Θα μου πεις και μια κοκακόλα, αλλά θέλω δύο παγάκια, αυστηρά δύο παγάκια, το λεμόνι. Μία φέτα λεμόνι, μένει στα 4 για να πάει με το λεμόνι. Και σε παρακαλώ σε ένα ποτήρι ψηλό, έτσι, για να είναι ωραίο. Τι άλλο, σε χρειάζεται κάτι άλλο, θα φέρουμε και ένα νεράκι, αλλά μεταλλικό νερό, γιατί θα λεμόνι εσείς καλό. Μάλιστα. Έγινε. Τι κάνεις εδώ? Χαλάρωνα κύριε διοικητά. Μπυρίτσα. Μάλιστα κύριε διοικητά. Θα ενδώσει η Δάφνη στη γοητεία του Μάρκου. Τι είναι αυτά reality? Πάρε 5 μέρες από μένα. Δεν έχει πω. Πάμε έξω να σου περιλάβω, αγόρι μου. Πάμε έξω να σου περιλάβω, αγόρι μου. Έλα έξω. Κάνει κρύο κύριε διοικητά. Έλα εδώ, αγόρι μου. Πάμε πιο πίσω. Μες στο πλοίο να είσαι, πάμε πιο πίσω, αγόρι μου. Τι έκανες, Ροζα, χαλάρωνες, Χαλάρωνα κύριε διοικητά. Χαλάρωνες. Μάλιστα. Μάλιστα λέει. Πάρε θέλω τσόκανος. 50 κάμψεις τώρα. Μάλιστα. Τώρα. 1, 2, 3, 4. Στραβάδι. Τι κάνεις εδώ? Χαλάρωνα κύριε. Μυρίτσα. Κοινωνικό. Τι είναι αυτά ρε αλήθεια? Πάμε. Τι έκανε τελικά στη Μαρία? Φίλε, βγήκα και όχι μόνο βγήκα και μάλιστα πήγα σπίτι της, αλλά πέτυχε μια φάση, αλλά ήρθε η μάνα τους, με γνώρισε τη μάνα της, τη κάνεις αγόρι μου και τέτοια. Τι μαλακίες λέω, δεν ξέρω. Πάμε. Δεν στραβάδι. Αδερφέ, πήγαμε τη Μαρία μας. Αυτός και ο Τσίτσις και η Μέλης εδώ γύρισαν. Αλλά πήγαμε για καφέ, πήγα να κάνουμε μια βόλτα και μάλιστα ξέρεις. Γιατί το έκανες αυτό?